γεια σας. Είναι Πέμπτη σήμερα και βρισκόμαστε στην πέμπτη αγωνιστική. Είχαμε μια φοβερή αγωνιστική για να δούμε πώς πήγαν οι ομάδες στην τέταρτη αγωνιστική. Είχαμε το φοβερό μάτς εναντίον του Μπεστίνιο και Infidels. Πριν το μάτς της United, ο Μπεστίνιο ήταν πίσω με 14 βαθμούς νομίζω. Όμως ο Wayne και η άμυνα της United έχει σώσει τον Μπεστίνιο και έχει δώσει μια φοβερή νίκη σε ένα μεγάλο σκορ 54-47. Είχαμε όμως και ένα άλλο φοβερό μάτς. Παρόλο που ο Χριστάκης, η ομάδα του ήταν νοσοκομείο, έχει κάνει τον πρωτοπόρο του πρωταθλήματος να χεστεί λίγο πάνω του. Εντάξει, 54-46 το μάτς, πολύ υψηλό σκορ και εδώ. Όμως ο Ελκουνάδο έχει καταφέρει να πάρει την τέταρτη συνεχόμενη νίκη. Συγχαρητήρια. Είχαμε και το ντέρμπι μεταξύ του La Resistance και του Jopinic. Ήταν ένα καλό μάτς, χαμηλό, δεν θα το έλεγα χαμηλό, καλό σκορ, 40-31 τελικά ο La Resistance. Έχει κάνει πολύ καλό μάτς. Ο Jopinic είναι λίγο άτυχος, η ομάδα του είναι ψιλοχάγια, δεν το κάνει κανένα straight, φυσικό είναι. Έχουμε και τον Νικόλα εναντίον του Αλέξη. Μιλάμε εδώ, δεν βλέπαν την μπάλα στα δίχτυα ούτε με τα κιάγια. Πολύ χαμηλό σκορ, 30 ο Νικόλας, 24 ο Αλέξης. Ο Αλέξης με όποιο και να είχε παίξει θα τις είχε φάει. Ο Νικόλας με όποιο και να παίζει εκτός τον Αλέξη θα τις έτρωγε. Καταλαβαίνετε γιατί σκορ μιλάμε. Και στο τέλος είχαμε τον Άλεξ, ο Μαδάρας, που τον είχε αποδείξει ότι με μόνο ένα παίχτη που έχει, μόνο ένα, δεν έχει άλλο, μπορεί να κερδίσει μάτς. Έχει πάρει 53 πόντους, 28 από τον Diego Costa, εκπληκτικό. Αλλά ο Diego Costa μια είναι τραυματίας, μια δεν είναι, μια θα παίξει, μια δεν θα παίξει, θα βάλει γκολ, δεν θα βάλει γκολ. Εάν βάλει γκολ μπορεί να νικήσεις. Ένας παίχτης είναι όμως, είναι τέταρτη αγωνιστική, δεν πιστεύω θα σε βοηθήσει αυτό να πάει πιο πάνω. Εντάξει, άμα σ' αρέσει η 6η-7η θέση, καλή είναι. Άτυχος ο Γιάγκερς, έχει παίξει με τον εναντίον του Diego Costa, έχει πάρει πολύ ψηλό σκορ και αυτός με 46 πόντους. Ήταν καλή αγωνιστική. Η επόμενη αγωνιστική έχουμε πάλι τον ντέρμπι κορυφής. Είναι λόγω της μετακίνησης σε άλλο σωματείο. Έχουμε κάποιο μπλέξιμο με τις αγωνιστικές. Εντάξει, οι πρώτες 4 αγωνιστικές ήταν από το άλλο σωματείο, γι' αυτό και έχουν μπλεχτεί. Από εδώ και μπρος όμως θα είμαστε εντάξει. Έχουμε πάλι τον ντέρμπι κορυφής Μπεστίνιο Ελκουνάδο. Εάν κερδίσει και αυτό ο Ελκουνάδο θα έχει ξεφύγει εντελώς. Έχουμε επίσης το match του La Resistance που είναι το Dark Horse του πρωταθλήματος. Είναι αισίως στην τρίτη θέση, εκπληκτικό αυτό, και παίζει τον φίλο του τον Μαρτίνο. Ο Μαρτίνος ο οποίος έχει κάνει την ομάδα του στον draft, δεν την έχει αλλάξει, δεν έχει κάνει αλλαγές, δεν έχει κάνει τίποτα, την έχει αφήσει εκεί. Κάνει την τακτική, τα αφήνω εκεί και ό,τι γίνει. Πολύ καλή τακτική, κάποτε πετυχαίνει, κάποτε δεν πετυχαίνει. Έχουμε και το φοβερό μάτς, είναι το μάτς ποιος θα πάρει την κουτάλα. Ο Λοσμπρόλος με τον Μαδάρα. Ο Λοσμπρόλος είναι το νοσοκομείο, ο Μαδάρας είναι ο Diego Costa. Ποιος θα νικήσει, το νοσοκομείο ή ο Diego Costa? Αυτό είναι το ζήτημα εδώ. Δεν βλέπω κάποιους άλλους παίκτες να κάνουν κάτι. Και έχουμε ένα ωραίο ματσάκι. Ο Νικόλας εναντίον του Jopinic. Ο Νικόλας που το παίζει ότι δεν κάνει τίποτα, όμως βλέπουμε ότι κάνει αλλαγές, το μελετάει το θέμα. Και έχουμε το τελευταίο μάτς τους δύο φίλους, Γιάκερς και Crazy Train. Αυτό είναι το μάτς των μεσαίων ομάδων, μικρομεσαίες ομάδες. Εδώ πάνε για τέταρτη πέμπτη θέση. Έχουν και δύο καλές ομάδες. Εντάξει, ο Αλέξης νομίζει επειδή πήρε τον Παλωτέλη θα κάνει κάτι.
Μπαλοτέλη δεν ξέρουμε πότε θα φάτε αυτή την κόκκινη κάρτα, πολύ περιμένουμε. Εντάξει, αυτά έχω να πω. Μην ξεχάσετε να μου στείλετε τους καπετάνιους, γιατί μόνο ένας μου έχει στείλει καπετάνιο. Ευχαριστώ και θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα. Την επόμενη εβδομάδα θα βρίσκομαι στο Λονδίνο για να δω τι κάνουν εκεί οι παίχτες του Λονδίνου.